συνέβη όταν άγνωστοι προκάλεσαν φθορές στο κυβότιο καλωδίο των Κουκουνιών του αυτόματου συστήματος ισόπεδων διαβάσεων, με αποτέλεσμα να σταματήσει η λειτουργία του ηχητικού προειδοποιητικού σήματος. Προοπτική για νέο οδικό άξονα. Οραματιζόμαστε ένα στρατηγικό διάδρομο συνδεσιμότητας ανάμεσα στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης και την πόλη της Οδυσσού. Για την Ελλάδα, ο νέος άξονας θα αναδείξει το συγκριτικό πλεονέκτημα της χώρας και των λιμένων της ως πυλών εισόδου της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς τα διεθνή δίκτυα μεταφορών. Η 12η